الساعة 9. Δηλαδή κάθε Τρίτη στις 9. Καλώς ήρθατε και σε αυτό το τσαντήρι, αυτή την άνοιξη. Απόψε θα κλάμψουμε κυπριακά. Θα κλάμψουμε διότι... Μαθαίνετε και κλαίτε. Χοροδία σας θέλω όλους. Το έλεγε και εσύ πεθέρα. Έτσι. Αν είσαι κι αν δεν είσαι του δήμαρχου παιδί. Μαζί. Τα φράγκα θα στα πάρει η Μέρκελ η κακή. Τα ριάλια, τα σελήνια μονάχα διπλά. Τα μονόλια, πεντόλια και πούντα, οι Γερμανοί θα τα βάλουν στην πούγκα. Ζακίτα στον καθρέφτη, στο καθαρό γυαλί, στο καθαρό γυαλί. Χρωστάς και στην Ευρώπη και στην Ανατολή. Τα ριάλια, τα σελήνια μονό και διπλά. Τα μονόλυρα, πεντόλυρα και πούντα. Ο Στουρνάρας εδώ κάνει την μούγκα. Είναι τα τραγούδι να σου πω, Αγγέλα να σ' αρέσει. Αγγέλα να σ' αρέσει. Που έχεις αγγελικό κορμί και δαχτυλίδι μέση. Αχ τη μούτρα και η φράντζα σαν κράνος μπροστά. Τα ταγέρ κόβουνε την κιλούμπα και ο Σόιμπλε στην καρεκλούμπα. Τη σκάλαν που ξεβαίνεις, να ξεβαίνω κι εγώ, να ξεβαίνω κι εγώ. Μα εις κάθε σκαλοπάτι δες πως τραβώ πατώ. Μα εις κάθε σκαλοπάτι δες πως τραβώ πατώ. Να τους διώξουν να πάνε να φύγουν, στα κομμάτια να πάνε μακριά. Μοναχοί τους στο τέλος να μείνουν, όπως μένανε πάντα παλιά. Να τους διώξουν να πάνε να φύγουν, στα κομμάτια να πάνε μακριά. Μοναχοί τους στο τέλος να μείνουν, όπως μένανε πάντα παλιά. Να τους διώξουν να πάνε να φύγουν, στα κομμάτια να πάνε μακριά. Μοναχοί τους στο τέλος να μείνουν, όπως μένανε πάντα παλιά. Να τους διώξουν να πάνε να φύγουν, στα κομμάτια να πάνε μακριά. Μοναχοί τους στο τέλος να μείνουν, όπως μένανε πάντα παλιά. Όπως μένανε πάντα από παλιά οι Γερμανοί μόνοι τους στην ιστορία, πάντα στο τέλος. Γιατί το λιοντάρι της Κύπρου ξύπνησε το λιοντάρι της Κύπρου, γιατί οι Κύπροι δεν είναι μουροχαβλάτοι όπως εμείς και φωνάζουνε φύε, φύε. Τώρα είπα σου όλη την αλήθεια. Ορκίζουμε το... Αγάπη μου, πρόκειται να σου ξαναπώ ψέματα. Δεν μπορώ να σε πιστέψω με το τίποτε. Φύε! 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 Αναστασιάδη, φύε! Ο Γεωργάκης της Κύπρου.